Η Louis Bag σας παρουσιάζει ένα εξαιρετικό σάκου βαγιάζ. Είναι μπρουνότι και είναι πραγματικά απίθανο. Θα το ανοίξουμε να το δούμε. Είναι όλο κατασκευασμένο από πολύ χοντρό υλικό, αδιάβροχο, που σαπουνίζεται πολύ εύκολα. Ο κεντρικός του χώρος είναι αυτός. Έχουμε δύο τσεπάκια, ένα από τη μία μεριά και ένα από την άλλη, όπου μπορούμε να βάλουμε αντικείμενα που δεν θέλουμε να ανακατευτούν με τα ρούχα μας, όπως παπούτσια, για παράδειγμα. Και από εδώ μπορούμε να βάλουμε επίσης κάτι άλλο. Διαθέτει, εκτός από τα πολύ χοντρά και ανθεκτικά φερμουάρ, ένα μικρό τσεπάκι μπροστά για μικρό αντικείμενα και επίσης έχει το ξεχωριστό πάτο. Πολύ πρακτικό να ξεχωρίσουμε τα πράγματά μας. Ένας δεύτερος πάτος με ελαστικούς σημάντες για να συγκρατούν τα πράγματά μας, ένα τσεπάκι εδώ, και αυτό το φερμουάρ μας δίνει πρόσβαση στον κυρίως χώρο. Ένα καταπληκτικό σάκου βαγιάζ, το οποίο είναι εξαιρετικής ποιότητας και αντοχής. Θα δείτε και από κάτω ότι είναι ντυμένο όλο, οι γωνίες, οι ρόδες πολύ καλά προστατευμένο, και το ωραιότερο, γίνεται και σακίδιο. Πώς? Ανοίγοντας αυτά εδώ τα φερμουάρ, πέφτει η πλάτη, έχει σύστημα χριτς-χράτς για να πιάνει, καλύπτονται οι ρόδες να μην μας πονάει στην πλάτη μας και βγαίνει και γίνονται σακίδιο πλάτης. Ένα εξαιρετικό σάκου βαγιάζ μπρουνότι σε μαύρο χρώμα και δύο μεγέθη. Υπάρχει αυτό και το ακόμα μεγαλύτερο γίγας από τη Louis Bag.